Ολοκληρώστε, παρακαλώ, γιατί είμαστε στο κλείσιμο. Πριν εκλεγείτε την προηγούμενη φορά, ναι, είπατε ότι μέχρι την εξάντληση της θητείας σας, ναι, αυτά τα οικόπεδα για να χτίσει ο κόσμος επάνω στην Πρέσπα θα μοιραστούν. ναι. Το ερώτημα λοιπόν είναι το εξής. Τι κάνατε για αυτά τα οικόπεδα και δεν έχουν μοιραστεί και αν θα μοιραστούν? Μάλιστα. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε τη διαδικασία, κύριε Κωνσταντινίδη. Λοιπόν, και μπορεί ο κάθε καριώτης εντός 15 ημερών να υποβάλει αίτηση το οποίο να ενδιαφέρεται για ένα συγκεκριμένο οικόπεδο ή για όποιο οικόπεδο εσείς θεωρείτε ότι θα μπορούσατε, ας πούμε, και θα σας ήταν καλό να πάρετε. Συγκεκριμένα. Αυτά όμως θα γίνουν στη Διεύθυνση Γεωργίας. Θα παρακαλέσω πάρα πολύ. Κοιτάξτε, εσείς ενδιαφέρεστε, κύριε Κωνσταντινίδη, να πάρετε οικόπεδο? Σας παρακαλώ, κύριε Τσέπα, δεν είναι. Λοιπόν, αύριο μπορείτε να περάσετε στο Δήμο Πρεσπό και να υποβάλλετε αίτηση. Δεν μοιράζονται έτσι τα οικόπεδα. Έτσι μοιράζονται. Όχι, δεν μοιράζονται έτσι. Ναι. Αυτό που κάνετε είναι απαράδεκτο. Κύριε Κωνσταντινίδη, εσείς ενδιαφέρεστε, κύριε Κωνσταντινίδη, να πάρετε οικόπεδο? Σας παρακαλώ, κύριε Τσέπα, δεν είναι. Λοιπόν, αύριο μπορείτε να περάσετε στο Δήμο Πρεσπό και να υποβάλλετε αίτηση. Δεν μοιράζονται έτσι τα οικόπεδα. Έτσι μοιράζονται. Όχι, δεν μοιράζονται έτσι. Αυτό που κάνετε είναι απαράδεκτο.